Και πιο πέρα να είχα φως, δεν είπα να το λάρες πλέον. Και φως να είχαμε, δεν έχω, δεν ήθελα το λάρες. Δεν έχει φως εδώ πέρα. Δεν έχει φως. Αν είχαμε φως, είναι το ψυγείο. Το ψυγείο είναι να βλέπεις το ποτέτιο, το έχω για δουλά. Ja, hvis han er ringt, da er det mye ringiske. Kommer en dårlig der. Ρίχνουμε το προζύμι τώρα. Πριν τι λέγαν, για άντε έβαλε έτσι του γαμπρού να γίνει. Εσύ πας κάθε μέρα στην Παναγία. Κάθε μέρα. Η μάνα μιλώ, την Παναγιά. Το πρωί θα σου πω καλημέρα, όλα μα πάγω. Καλή νύχτα από το βράδυ.